Σήμερα θα δούμε κάποιους τρόπους για το πώς μπορούμε να πάρουμε δεδομένα από κάποια ιστοσελίδα και να τα φέρουμε στο Excel. Έστω ότι θέλουμε να δούμε τώρα τα πρώτα δύο στοιχεία σε αυτή τη σελίδα και θέλουμε να δούμε τα ιστορικά του δεδομένα. Και σε αυτό και σε αυτό. Εδώ λοιπόν έχει κάποιους πίνακες εκτενείς που μας δείχνουν τα δεδομένα. Εδώ έχει δυνατότητα να κάνεις download, αλλά κάποια sites δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνεις download. Οπότε πώς το λύνουμε, πώς παίρνουμε τα data από sites που δεν έχουν λειτουργικότητα για download. Κάνουμε ένα δεξί click inspect, πατάμε σε αυτό, διαλέγουμε ένα στοιχείο στον πίνακά μας και προσπαθούμε να βρούμε τον πατέρα του πίνακα, το table, που είναι πάνω από το table head. Οπότε αυτός όλος είναι ο πίνακας, κάνουμε ένα copy element, πάμε σε ένα εξελόφυλλο, paste και μας έχει επιστρέψει τα δεδομένα. Εδώ βλέπουμε ότι άλλα δεδομένα είναι αριστερά, άλλα δεδομένα είναι δεξιά. Άρα καταλαβαίνουμε, υποψιαζόμαστε ότι δεν έχει αναγνωρίσει σωστά τις ημερομηνίες. Και για να το δούμε και στα σίγουρα, αν θα βάζαμε εδώ εμείς το διαβάζουμε 4/12, αλλά οι Αμερικάνοι το διαβάζουν 12/4. Εδώ είναι 4/12. Οπότε εδώ έπρεπε η πηγή είναι 12/4, γιατί βλέπουμε ότι είναι όλα τέταρτος. Οπότε πιάνουμε τα στοιχεία μας, πάμε data, text to columns, delimited, next, δεν βάζουμε κάποιον delimiter, next, και εδώ εκμεταλλευόμαστε αυτό το στοιχείο και λέμε ότι οι ημερομηνίες μας έχουν μορφή month, day, year. Πατάμε finish και τα έχει μετατρέψει. 12/4, 11/4, 10 κτλ. Οπότε, αυτός είναι ένας τρόπος. Αν όμως αυτή την άσκηση θέλαμε να την κάνουμε τακτικά, καλό θα ήταν να τη φέρουμε από την ιστοσελίδα απευθείας. Οπότε, πώς το κάνουμε αυτό? Πάμε και παίρνουμε το URL from web, βάζουμε και μας έχει φέρει μια σειρά από πίνακες. Αυτό το view είναι ένα λίγο πιο καινούριο view του πώς φορτώνεται η HTML σελίδα, μοιάζει λίγο με Power BI. Σε πιο παλιές εκδόσεις δεν υπήρχε το Add Table Using Examples ούτε το Web View. Οπότε πάμε ένα-ένα τους tables για να δούμε ποιος είναι. Οπότε αυτός είναι ο table που μας ενδιαφέρει. Πάμε Transform Data. Και εδώ βλέπουμε ότι δεν έχει αναγνωρίσει σαν ημερομηνία. Πώς το λύνουμε αυτό το θέμα? Πάμε σε αυτό εδώ το σημείο. Αν βάλουμε date, βλέπουμε ότι, ακόμα και με replace current, βλέπουμε ότι εδώ μας έχει βγάλει το error με πιο φανερό τρόπο. Οπότε, έδιωξα τελείως το βήμα και τις προηγούμενες μορφοποιήσεις. Αυτό λύνεται using locale. Χρησιμοποιούμε English US λογικά. Και λέμε ότι αυτό είναι ένα date. Μας λέει ότι η μορφή θα είναι πρώτα ο μήνας, μετά η ημέρα και μετά το έτος. Λέμε OK και το έχει φέρει. Άρα, το εξηγήσαμε ότι το locale της όρος πηγής είναι στην αμερικάνικη έκδοση, παρότι η δικιά μας είναι σε μια ευρωπαϊκή έκδοση. Και τώρα μένει να το ορίσουμε ότι αυτά εδώ που τα βλέπεις στα αριστερά, σαν text, ότι είναι decimal numbers. Άρα, αυτά εδώ μπορούμε να πούμε detect data type και να βρει απευθείας τι data type είναι. Αντίστοιχα και εδώ δεν βρίσκει τι data type είναι γιατί έχει το M. Πάμε και στο percentage και βρίσκει ότι είναι ποσοστό. Οπότε εδώ αν θέλαμε θα διώχναμε το M και μετά θα μπορούσαμε να τα κάνουμε με την ένδειξη million πάνω ό,τι είναι τα ποσά που θέλουμε. Δεν θα το κάνουμε στην προκειμένη περίπτωση. Πάμε close and load to και τώρα μας ρωτάει θέλετε σαν table, σαν pivot table, σαν pivot chart ή μόνο σαν connection. Εμείς θα το βάλουμε σαν table για αρχή, για να δούμε ότι φέρνει τα δεδομένα. Και όντως φέρνει τα δεδομένα κανονικά και τα στοιχεία μας όλα. Θα μπορούσαμε επίσης εδώ να κάνουμε load to pivot table. Και μας λέει ότι θα ακυρώσει το προηγούμενο βήμα. Και εδώ μπορούμε να πάρουμε την ημερομηνία που με το που θα τη βάλουμε στις γραμμές θα αναγνωρίσει μήνες, όλη την ιεραρχία. Οπότε μετά μπορούμε να βάλουμε το price και εδώ με ένα insert pivot chart να βάλουμε μια γραμμή, ok, και με το συν να δούμε λίγο παραπάνω λεπτομέρεια για τη συνάρτησή μας ή και ακόμα παραπάνω για μέρα-μέρα.
Εδώ έχουμε λίγα δεδομένα, οπότε δεν θα έχουμε πολύ μεγάλη διαφορά παρά μόνο όταν κλείσουμε τους μήνες. Οπότε αυτή είναι η μία άσκηση που μπορούμε να κάνουμε, αλλά τώρα μπορούμε να φέρουμε και την άλλη μετοχή, future ό,τι είναι. Αυτό είναι ο index, οπότε το SP500, ok, παίρνουμε copy και θα πάμε με την ίδια λογική, data from web, θα εισάγουμε και εδώ αντίστοιχα παίρνουμε το table 2 τώρα που ξέρουμε τη δομή του site, transform data και μας έχει φέρει τον ίδιο πίνακα. Μπορούμε να κάνουμε την ίδια λογική. English United States και date. Πολύ ωραία, τα άλλα τα έχει ήδη σαν δεκαδικά. Close and load to. Αυτή τη φορά θα πούμε only create a connection και θα πούμε add this to data model. Το κάνουμε αυτό και θα προσθέσουμε και τον άλλον πίνακα. Στο data model θα σβήσει το πίνακα που είχε φτιάξει εδώ. Φορτώνω τα δεδομένα και τώρα μπορούμε να πάμε στο manage του data model για να συνδέσουμε αυτούς τους πίνακες. Μέχρι στιγμής έχουμε δύο πίνακες οι οποίοι είναι ασχέτιστοι μεταξύ τους. Παρότι έχουν το πεδίο date, μπορεί να μην έχουν τις ίδιες ημερομηνίες date. Οπότε, date table new. Μας έφτιαξε λοιπόν ένα date table που περιέχει όλες τις ημερομηνίες date που βρίσκει στους άλλους δύο πίνακες. Και τώρα εμείς πρέπει να συνδέσουμε το date με το date και το date του table με το date. Αν θέλουμε να τα φέρουμε και λίγο πιο οπτικά, είναι one-to-many relation. Βλέπουμε λοιπόν ότι ένα στοιχείο, μια ημέρα του πίνακα ημερολογίου, συνδέεται με μία ή περισσότερες, αυτό σημαίνει το αστέρι, μία ή περισσότερες ημερομηνίες στον άλλον πίνακα και στον κάτω πίνακα. Οπότε ένα save. Μπορούμε να κλείσουμε τώρα αυτό και τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό? Μπορούμε να κάνουμε κάτι πάρα πολύ χρήσιμο, να βάλουμε ένα pivot table from data model στο existing worksheet. Και τώρα θα πάρουμε το data από τον κοινό πίνακα, το date hierarchy. Θα το βάλουμε εδώ και βλέπουμε ότι έχει πάρει όλη την ιεραρχία και τους μήνες που δεν υπήρχαν, που θα υπάρχουν στο μέλλον, άρα έχει φτιάξει όλη τη χρονιά. Και από εδώ θα πάρουμε price για το ένα και price για το άλλο στοιχείο. Πολύ ωραία. Αν θα βάλουμε τώρα την ίδια άσκηση με pivot chart και βάλουμε γραμμές, okay, μπορούμε να δώσουμε λίγο λεπτομέρεια. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε στοιχεία μόνο για το Μάρτιο και τον Απρίλιο και για τις δύο μετοχές. Και με το που πατήσουμε το SIM, παρατηρούμε και στο πλάι ότι μεγαλώνουν οι διάρκειες. Βλέπουμε ότι έχουμε γύρω στις 5.000 κάποιες τιμές εδώ και γύρω στις 39.000 κάποιες τιμές εκεί. Επειδή είναι τόσο μακριά αυτές οι δύο οι τιμές, δεν μπορούμε να καταλάβουμε ακριβώς τη διακύμανση που βλέπαμε πριν. Πώς το λύνουμε αυτό? Στο Change Chart Type βάζουμε και τα δύο να είναι line, αλλά το ένα από τα δύο το βάζουμε στο Secondary Axis. Οπότε εδώ βλέπουμε πώς διακυμαίνονται οι τιμές χωρίς να επηρεάζουν μία την άλλη λόγω της τεράστιας διαφοράς που έχουν. Το ένα είναι στις 5.000 και το άλλο στις 40.000. Αλλά βλέπουμε ότι κινούνται σχετικά κοντά. Τι σημαίνει το σχετικά κοντά? Θα λέγαμε ότι έχουν και ένα correlation. Πώς μπορούμε να το δούμε αυτό το correlation? Θα έπρεπε να πάμε εδώ στον πίνακα, να βγάλουμε το hierarchy τελείως και να πούμε στο more fields ότι θέλουμε το date το ίδιο. Για να μας τα φέρει σε μια τέτοια μορφή που να έχει κάθε γραμμή να είναι και μία ημέρα. Οπότε, τώρα, για να δούμε το correlation, υπάρχει ένα εργαλείο, το data analysis, το οποίο το φέρνουμε από εδώ, file options, add-ins, excel, add-ins και ενεργοποιείται από εδώ. Πατάμε λοιπόν στο data analysis, βρίσκουμε το regression, ok, διαλέγουμε input range χωρίς το σύνολο, διαλέγουμε input x range χωρίς το σύνολο. Εδώ αν είχα και έναν τίτλο στην κάθε τιμή θα είχε ενδιαφέρον για να μας φέρει τις κεφαλίδες σωστά. Μπορούμε να διαλέξουμε confidence level κτλ. Μπορούμε να διαλέξουμε να μας βγάλει τα περισσότερα charts και θα μας το βγάλει από default σε ένα καινούριο worksheet. Πατάμε OK. Και εδώ λοιπόν κάνει μια ανάλυση, βασικά πολλές αναλύσεις για regression. Οπότε αυτό είναι το εργαλείο που χρησιμοποιεί το Excel για να βγάλει τα γραφήματα και μας δείχνει το correlation που έχουν αυτά
αυτές οι δύο οι μεταβλητές.